Τάσος ο διοργανωτής Άργος Μότοκος τις απόδομες. Έμπαιξε ένα τρίτος Αρβανίτης Χρήστος. Χριστόφορος! Μπράβο! Μπράβο Χρήστο! Έμπαιξε ένα είπαμε Αρβανίτης Χρήστος στην τρίτη θέση. Χριστόφορος! Δεύτερη θέση Καράκης Κώστας. Δεύτερος είπε ο Καράκης. Και πρώτος ο άλλος ο Καράκης είπε το κύπελλο. Τάσο, το κύπελλο του δεύτερου. Πασπαλιάρης. Και πρώτος Κύβαλος Μανώλης. Σταμάτα, μην φωνάζεις άλλο. Μοναχή μας την έχαμε. Την ομπρέλα βγάλε. Και πάμε. Κατηγορία MX2. Τρίτος Παχτάς Χαράλαμπος. Μπράβο! Τρίτος είπε ο Χαράλαμπος. Αυτό Πασπαλιάρης τον Τάσο. Δεύτερος Βεράρος Νίκος. Βεράρος Νίκος είπε δεύτερος. Πρώτος Καπελής Παναγιώτης. Μπράβο! Έλα Μπάμπη! Τάσο έτσι πλάκια λίγο. Λες κάτι να αποσπαστείς. Και πάμε κατηγορία MX3. Ο Μπάμπης γιατί έχει βρίσκει πρόβλημα. Έλα Μπάμπη καλά είναι ρε. Κατέβα. Είναι ο Καρανάσης ο Αλέκος που απουσιάζει, αλλά θα το παραλάβει ο κύριος Καραμιλάς για κάποιον για τον κύριο Καρανάση. Δεύτερος Πιλιώτης Βαγγέλης. Σιγά τη σκάλα. Ναι, το κοιτάς κιόλας, σε χαλάει. Μην το κοιτάς ρε. Να ανέβω στο 3. Και κάτι πλακέτας, μισό λεπτό. Τάσο, θα δίνεις τον Δημήτρη να πει δυο λόγια που θέλει. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο, ειδικά τους αναβάτες που στηρίξαν τον θεσμό. Πιστεύω ότι γίνανε ωραίοι και δυνατοί αγώνες και τελειώσαμε καλά. Φεύγουμε όλοι όρθιοι που είναι σημαντικό. Αλλά αν δεν είχαμε τη βοήθεια διαφόρων εταιριών που με στηρίζουν σε ένα αγωνιζόμενο πάρα πολλά χρόνια και σαν promoter, πιστεύω ότι δεν θα έχει ολοκληρωθεί αυτό και είναι η καλύτερη στιγμή εδώ να επιβραβεύσουμε και τη βοήθεια που μας έχουν δώσει αυτοί οι άνθρωποι. Και θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Παναγιώτη Θεοχάρη